Αγαπημένοι μας φίλοι και φίλες, χαίρετε. Καλώς ήρθατε. Οικογένεια, δίχως ζουλούδια και παιδιά, ποια θα έχει ο κόσμος ομορφιά? Φίλοι μας, στην ψυχολογία, ένα παιδί το οποίο δεν έχει όρια, δεν ονομάζεται κακομαθημένο ή παιδί χωρίς όρια, ονομάζεται παραμελημένο. Γιατί? Γιατί είναι σημαντικά τα όρια στη διαπαιδαγώγηση των παιδιών μας? Κοντά μας ο αγαπητός φίλος της εκπομπής, παιδοψυχολόγος συγγραφέας Γιώργος Μπουμπούσης, ο οποίος μας μιλάει για τη σπουδαιότητα των ορίων στα παιδιά μας. Ανυπομονούμε να τον ακούσουμε. Καλησπέρα σας. Αρχικά να ευχαριστήσω την κυρία Ιωάννα Σκαρλάτου για την πρόσκληση και να ευχηθώ και σε εκείνη προσωπικά αλλά και σε εσάς να έχετε μια ήρεμη χρονιά με υγεία, με αγάπη, παρέα με τους ανθρώπους σας, με εσωτερική γαλήνη αισιοδοξία και φυσικά με προσωπική πληρότητα και ανάπτυξη. Το θέμα για το οποίο εγώ θα σας μιλήσω σήμερα ακούει στο όνομα όρια. Είναι μια λέξη που έχει απασχολήσει το χώρο της ψυχολογίας τις τελευταίες δεκαετίες και όλοι οι ψυχολόγοι συμφωνούν ότι τα ήρεμα και σταθερά όρια στην ουσία λειτουργούν προστατευτικά για το παιδί. Δεν είναι λίγοι οι ενήλικες, δεν είναι λίγοι οι γονείς που συμφωνούν ότι τα όρια ναι μεν είναι σημαντικά, αλλά δυσκολεύονται και να τα θέσουν ή να τα τηρήσουν. Γιατί φοβούνται μήπως χάσουν την αγάπη του παιδιού τους. Είναι ένας προβληματισμός που έρχεται πολύ συχνά από τους γονείς. Επίσης ανησυχούν κάποιοι μην περιορίσουν την ελευθερία της έκφρασης και του πνεύματός του. Κάποιοι άλλοι, επειδή ως παιδιά είχαν αυστηρούς γονείς, ανησυχούν μήπως πέσουν στην παγίδα και μετατραπούν και αυτοί σε αυστηρούς γονείς, ενώ επίσης πάρα πολλοί γονείς, λόγω των συνθηκών εργασίας, λείπουν ώρες από το σπίτι, γυρνάνε αργά το απόγευμα από τη δουλειά και θέλουν τις λίγες ώρες που περνούν με το παιδί τους να μην βάζουν και κανόνες, γιατί έτσι διαταράσσεται η σχέση με αυτό. Έτσι νομίζουν. Όπως και να έχει, η απουσία ορίων σίγουρα οδηγεί σε ένα ανεξέλεγκτο και συγχυσμένο παιδί. Γιατί? Γιατί ο γονιός που δεν βάζει όρια χάνει τη σταθερότητά του στο μεγάλωμα του παιδιού του. Τα όρια, αγαπητοί μου φίλοι, αγαπητές μου φίλες, δεν συνδέονται απαραίτητα με αυστηρότητα, δεν συνδέονται απαραίτητα με πειθαρχία και με τιμωρία. Είναι λογικοί κανόνες που τίθενται για την προστασία, για την ασφάλεια, αλλά και για την ψυχοσυναισθηματική υγεία των παιδιών μας. Η απουσία ορίων οδηγεί σε ένα κακομαθημένο παιδί από το δεύτερο κιόλας έτος της ηλικίας του. Όσο πιο νωρίς τίθενται τα όρια, τόσο το καλύτερο για το παιδί. Γιατί το παιδί μας μαθαίνει να ελέγχει τη συμπεριφορά του, να δέχεται κανόνες, να εκφράζει με υγιή τρόπο τα συναισθήματά του και να γίνεται υπεύθυνο και το ίδιο. Πάμε λοιπόν τώρα να συζητήσουμε κάποια θεματάκια που χρειάζεται, κάποιες οδηγίες που χρειάζεται να έχετε στο μυαλό σας βάζοντας όρια. Πρώτα απ' όλα, τα όρια που βάζουμε ως οικογένεια, τα όρια που βάζουμε ως γονείς πρέπει να είναι προσαρμοσμένα στην προσωπικότητα του παιδιού. Άλλα όρια θα μπουν σε ένα παιδί που είναι ευαίσθητο, που είναι συναισθαλμένο, που έχει μια συνέπεια στη συμπεριφορά του. Άλλα όρια θα μπουν σε ένα παιδί που είναι ζωηρό, που είναι απίθαρχο, που είναι παρορμητικό. Άρα δεν είναι όλα τα όρια για όλα τα παιδιά, ή μάλλον δεν υπάρχουν ίδια όρια για όλα τα παιδιά. Επίσης, εμείς οι ενήλικες λειτουργούμε ως πρότυπο ορίων. Δεν μπορούμε να παραβιάζουμε εμείς οι ίδιοι τα όρια που βάζουμε στο παιδί. Παράδειγμα, μέσα στην οικογένειά μας, μέσα στο σπίτι μας, προσέχουμε τη συμπεριφορά μας, προσέχουμε πώς μιλάμε, δεν μιλάμε με άσχημους χαρακτηρισμούς
στον άλλον γιατί μπορεί να τον πληγώσουμε. Εάν λοιπόν αυτό το έχουμε βάλει ως ένα όριο μέσα στο σπίτι μας, αλλά και έξω από αυτό, και μια μέρα το παιδί μας δει ότι επειδή έχουμε γυρίσει από τη δουλειά συγχυσμένοι με τον προϊστάμενό μας, αρχίζουμε και μιλάμε άσχημα για τον προϊστάμενο, στην ουσία παίρνει το μήνυμα ότι κοίτα να δεις, τα όρια τελικά μπήκανε, αλλά ο μπαμπάς, η μαμά δεν τα τηρεί και αυτή τη συμπεριφορά την μιμείται και το ίδιο μετά. Επίσης, τα όρια αλλάζουν ανάλογα με το ηλικιακό επίπεδο του παιδιού. Μένει ο ίδιος όμως ο τρόπος που τα εφαρμόζουμε. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει για παράδειγμα ότι συζητάμε με το παιδί μας, πηγαίνει πρώτη δημοτικού και καθόμαστε ως οικογένεια και συζητάμε και λέμε «Έλα Ελενίτσα, έλα Βασιλάκη, να μου πεις, είναι σημαντικό να κοιμάσαι νωρίς γιατί αυτό θα σε βοηθήσει να πηγαίνεις ξεκούραστος στο σχολείο και να είσαι και ξεκούραστος για τις δραστηριότητες της ημέρας. Έλα να αποφασίσουμε τι ώρα χρειάζεται να κοιμόμαστε και πόσες ώρες μας φτάνει ο ύπνος για να είμαστε ξεκούραστοι την άλλη μέρα». Καθόμαστε λοιπόν, το συζητάμε δημοκρατικά, γονείς και παιδιά, και αποφασίζουμε ότι στην πρώτη δημοτικού στις 8.30-9 το αργότερο πρέπει να είμαστε στο κρεβάτι τα παιδιά. Όταν το παιδί μεγαλώνει όμως, το 8.30-9 μπορεί να γίνει 9.30, μπορεί να γίνει 10. Γιατί μεγαλώνοντας το παιδί αλλάζουν οι δραστηριότητες του, αλλάζει ο όγκος των εργασιών και του διαβάσματος που έχει για το σπίτι. Πάλι όμως αυτό το εφαρμόζουμε με συζήτηση. Π.χ. στην 5η δημοτικού, έλα εδώ να δούμε τι ώρα χρειάζεται να κοιμόμαστε. Έχεις αυτά, έχεις τη Δευτέρα και την Τρίτη, έχεις μετά και ξένη γλώσσα, έχεις να πας και προπόνηση, οπότε για να δούμε τι ώρα χρειάζεται να είσαι στο κρεβάτι. Άρα, ξαναλέω ότι τα όρια αλλάζουν ανάλογα με το ηλικιακό επίπεδο του παιδιού, μένει όμως ίδιος ο τρόπος που τα εφαρμόζουμε που τα εφαρμόζουμε με το παιδί. Σε περιπτώσεις που το παιδί μας ξεπεράσει κάποια όρια που έχουμε θέσει κατά τη συναναστροφή του με άλλα παιδιά, καλό είναι, αγαπητοί μου φίλοι, εκείνη τη στιγμή που είναι στην παρέα των συνομιλίκων ή που μπορεί να είναι και άλλοι ενήλικες τριγύρω, να μην του κάνετε παρατήρηση, γιατί προσβάλλεται, παρεξηγείται και μπορεί να αντιδράσει με τρόπο άσχημο λόγω αυτών των συναισθημάτων. Εάν λοιπόν το παιδί σας ξεπερνάει τα όρια που έχετε θέσει σε μια παρέα συνομιλίκων, καλό είναι διακριτικά να το τραβήξετε σε ένα άλλο χώρο και να της πείτε ή να του πείτε ότι κοίτα να δεις, αυτό που έκανες δεν είναι έτσι όπως το έχουμε αποφασίσει όλοι μαζί. Σε παρακαλώ, ρύθμισε λίγο τη συμπεριφορά σου, γιατί ξέρεις, ξεπέρασες τα όρια. Εάν όμως ένα παιδί συνεχώς ξεπερνάει τα όρια που έχετε θέσει ως οικογένεια, αναρωτηθείτε μήπως συμβαίνει και κάτι άλλο. Επαναπροσδιορίστε τη σχέση σας με το παιδί, δώστε του μεγαλύτερη προσοχή, συζητήστε μαζί του, γιατί πολλές φορές ένα παιδί που ξεπερνάει ξανά και ξανά και ξανά τα όρια, μπορεί αυτό να το κάνει γιατί θέλει να μας τραβήξει την προσοχή, γιατί κάτι του λείπει ή πολλές φορές κάτι μπορεί να του συμβαίνει. Ακόμα όμως και όταν θέτουμε όρια, αγαπητές φίλοι και αγαπητοί φίλοι, μην περιμένουμε ότι το παιδί θα τα τηρήσει αμέσως. Χρειάζεται κάποιος χρόνος για να μπουν, για να ενσωματωθούν τα όρια στην καθημερινή μας ρουτίνα. Δίνουμε λοιπόν το χρόνο αυτό που χρειάζεται στο παιδί μας, απλά πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Επειδή καμιά φορά τα όρια δεν μας βολεύουν και θέλουμε λιγάκι να τα ξεπεράσουμε, θέλουμε να κερδίσουμε λίγο παραπάνω, ακόμα και αν στην αρχή έχουμε συμφωνήσει με αυτά. Όταν λοιπόν το παιδί πάει να κερδίσει και λίγο παραπάνω, εσείς θα το επαναφέρετε στην γραμμή που έχετε θέσει, ότι είναι η ασφαλής γραμμή των ορίων. Πολλές φορές λοιπόν να ξέρετε ότι όταν βάζετε όρια, το παιδί σας μπορεί να σας δοκιμάζει, μπορεί να θέλει να τα παραβιάσει, είτε γιατί θέλει να κερδίσει περισσότερα πράγματα, είτε γιατί δεν τα έχει ακόμα συνηθίσει. Εσείς λοιπόν με ηρεμία θα το επαναφέρετε και θα του υπενθυμίζετε πώς έχουν τα όρια που έχετε θέσει. Επίσης, οι γονείς χρειάζεται να συμφωνούν μεταξύ τους στην οριοθέτηση
σε θέματα οριοθέτησης των παιδιών τους. Με λίγα λόγια, όχι άλλα να λέει η μαμά, όχι άλλα να λέει ο μπαμπάς. Τα όρια θα τίθενται από τους γονείς με ξεκάθαρο, σταθερό και συγκεκριμένο τρόπο, γιατί διαφορετικά αν κάποιος είναι ο καλός και ο άλλος ο κακός της παρέας, τότε μεταφέρεται ένα διπλό μήνυμα στο παιδί ότι αυτό που σου επιτρέπει ο μπαμπάς δεν σου επιτρέπει η μαμά ή αυτό που σου επιτρέπει η μαμά στο απαγορεύει ο μπαμπάς και αυτό προκαλεί σύγχυση στα παιδιά. Κάτι άλλο είναι ότι πολλές φορές όταν ένα παιδί μπορεί να ξεπερνάει τα όρια ή να κάνει κάτι λάθος κτλ. Είναι καλύτερο να μην μένουμε σε αυτό που έκανε λάθος, αλλά σε αυτό που έκανε σωστό. Να επιβραβεύουμε λοιπόν και να κοιτάζουμε, να προσανατολιζόμαστε στις θετικές συμπεριφορές του παιδιού μας. Και όσο ενισχύουμε τις θετικές συμπεριφορές και όσο επιβραβεύουμε τις θετικές συμπεριφορές, να ξέρετε ότι τόσο σβήνουν, τόσο μένουν στην άκρη και στο περιθώριο οι αρνητικές, οι δυσάρεστες συμπεριφορές. Επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό και εμείς οι ίδιοι να έχουμε αναπτύξει την ενσυναίσθηση, να προσπαθούμε να μπούμε στη θέση του παιδιού, να καταλάβουμε γιατί κάποιες φορές το παιδί ξεπερνά τα όρια ή να μπορούμε να κατανοήσουμε γιατί αντιδρά έτσι, όπως επίσης να μπορούμε και να αντιληφθούμε ότι κάποιες φορές ένα παιδί μπορεί να ξεπερνάει ένα όριο, αλλά αυτό δεν είναι απαραίτητα κακό. Τι εννοώ με αυτό που σας λέω, θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Εάν ένα παιδί έχει έντονη αντίδραση επειδή προσπαθεί να φορέσει το παπούτσι του και εμείς επιμένουμε να του το φορέσουμε εμείς και λέμε «Μα γιατί αντιδράς έτσι, γιατί γκρινιάζεις, δεν έχουμε πει ότι δεν χρειάζεται να γκρινιάζουμε μέσα στο σπίτι και να λύνουμε τα προβλήματά μας με ηρεμία». Ξέρετε κάτι όμως τι γίνεται εδώ, αγαπητοί μου γονείς? Αν το παιδί μας είναι 2 χρονών και γκρινιάζει γιατί θέλει να φορέσει το παπούτσι μόνο του, ας σκεφτούμε κι εμείς και ας μπούμε στη θέση του και θα πούμε εκείνη τη στιγμή ότι αν ήμασταν κι εμείς 2χρονα που χτίζουμε εκείνη τη στιγμή την αυτοπεποίθησή μας και που προσπαθούμε να κερδίσουμε την ανεξαρτησία μας, ίσως κι εμείς βιώναμε ως πλήγμα το να προσπαθεί κάποιος να κάνει κάτι που νιώθουμε ότι μπορούμε εμείς να το κάνουμε. Έτσι λοιπόν μια γκρίνια ενός 2χρονου παιδιού γιατί θέλει να φορέσει μόνος του το ρούχο του, το παπούτσι του, το μπλουζάκι του κτλ. Αναπτυξιακά και εξελικτικά είναι καλή γκρίνια. Γιατί εκείνη τη στιγμή το παιδί προσπαθεί να δείξει ότι μπορώ να τα καταφέρω μόνος μου. Εκεί λοιπόν δεν έχουμε υπέρβαση ορίου, αλλά εκεί έχουμε ένα χτίσιμο της αυτοπεποίθησης. Ναι, τα πράγματα δεν είναι εύκολα. Το να βάζουμε όρια δυσκολεύει, επηρεάζει την σχέση γονιών-παιδιών. Τα όρια δεν είναι εύκολα ούτε για τα παιδιά, ούτε για τους γονείς. Παρόλα αυτά, είναι πολύ σημαντικό τα παιδιά να καταλάβουν ότι δεν επιτρέπονται όλα. Υπάρχουν συνέπειες. Από την άλλη όμως, δεν απαγορεύονται και όλα. Απόλαυσε τη ζωή σου. Να ξέρετε ότι κάποιοι ψυχολόγοι λένε πως τα όρια είναι το μεγαλύτερο δώρο στα παιδιά μετά την αγάπη μας. Και αυτό θα ήθελα να το κρατήσετε ως έτσι, αν θέλετε, ως κάτι τελειώνοντας αυτή η παρουσίαση που θα ήθελα να σας μείνει στο μυαλό σας. Εγώ σας εύχομαι να έχετε μια όμορφη σχέση με τα παιδιά σας. Ναι, είναι δύσκολο να είσαι γονιός, υπάρχουν πολλά ερεθίσματα πια, υπάρχουν και άλλοι παράγοντες που μπαίνουν μέσα στην οικογένεια και την επηρεάζουν, αλλά η τεχνολογία, η οικονομική κρίση, οι πολλές ώρες εργασίας κτλ.
Όμως με τα όρια νιώθω ότι θα καταφέρετε να δώσετε σηματοδότες στα παιδιά που θα μπορούν να ρυθμίσουν τη ζωή τους και να γίνουν και εκείνα ευτυχισμένα και να πορεύονται με μια σταθερότητα. Σας εύχομαι ξανά να έχετε μια καλή χρονιά, υγεία, χαρά, αγάπη και κάθε επιθυμία σας ευχή μου. Καλή χρονιά. Να ευχαριστήσουμε μέσα από την καρδιά μας τον αγαπητό κύριο Γιώργο Μπουμπούση, να του ευχηθούμε καλή δύναμη στο έργο του, καλή δύναμη και σε εσάς, αγαπημένοι φίλοι και φίλες. Ευχόμαστε να είστε καλά, περιμένουμε, είμαι σίγουρη ότι η εκπομπή μας θα προκαλέσει πολλά ερωτήματα και προς τον κύριο Μπουμπούση και προς εμάς. Αναμένουμε σχόλια, παρατηρήσεις, οτιδήποτε θέλετε να μοιραστείτε μαζί μας. Ευχόμαστε να είστε όλοι καλά, σας στέλνουμε την αγάπη μας.